Hello guys, Greek World TV. Και σήμερα παίζουμε Minecraft. Πάμε να πάρουμε, ας πάρουμε ένα από εδώ. Θέλω να τα... δεν μπορώ να τα ξεκλειδώσω. Θα πάρουμε ένα ωραίο skin και μετά θα πάμε να παίξουμε Minecraft. Για ακριβά σήμερα θα σας δείξω τους κόσμους μου και θα φτιάξουμε και έναν δικό μας να τον παίζουμε. Λοιπόν, θα παίξουμε από το story mode. Ήθελα αυτόν, αλλά είναι κλειδωμένο, έπρεπε να έχω ίντερνετ για να το ξεκλειδώσω. Οπότε μπορούμε να πάρουμε αυτόν εδώ που είναι το Ναι, ας πάρουμε αυτόν εδώ και ας παίξουμε. Έχω 3 κόσμους, τα 2 είναι maps, το ένα το έφτιαξα εγώ. Ας πάμε στα maps, αλλά δεν είναι όλα του map, έχω κάνει και εγώ μερικά πράγματα. Για να τώρα κοιμηθούμε για να είναι πολύ πιο ωραία. Λοιπόν, και ναι, ώρα να παίξουμε, είναι ένα τρενάκι, καλά καταλάβατε, ένα roller coaster. Και πάμε να το αρχίσουμε. Εγώ έχω βάλει όλα τα redstone torches, επειδή τώρα στο Minecraft μπήκε το redstone. Όταν δεν είχε τα redstone torches, δεν προχωρούσε το τρενάκι. Τώρα τα βάλα και προχωράει μια χαρά και έκανα και μερικές διορθώσεις. Δεν το έφτιαξα εγώ έβαλα απλά τα redstone torches και έκανα και μερικές διορθώσεις επειδή δεν ήταν ακριβώς το map. Λοιπόν, είναι ένα πολύ ωραίο τρενάκι. Αγελάδα. Μάνα αγελάδα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Είναι μεγάλο, αρκετά μεγάλο. Θα δούμε και ένα άλλο τρενάκι που έχω. Και μετά... Πού πήγα? Κάπου έπεσα. Έπεφτα από εδώ και πρέπει να συνεχίσω. Δεν πειράζει, πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Κανονικά αυτό δεν πρέπει να γίνει, αλλά μερικές φορές γίνονται διάφορα. Ας πούμε εμένα όσο είχα δοκιμάσει δεν γινόταν τίποτα. Συγγνώμη για αυτό τον ήχο, ήταν τηλεόραση, την έκλεισα τώρα μόλις. Επειδή δεν το κατάλαβα, συγγνώμη, χίλια συγγνώμη. Και ναι, συνεχίζουμε. Και συνεχίζουμε. Λοιπόν, πάλι κάπου πέσαμε, τώρα το διορθώνουμε αμέσως. Άκουσα τα σκυλιά μου απ' έξω και λέω τι γίνεται, επειδή είναι μικρούλικα και γενικά τα έχουμε κλειδωμένα. Και ωραία. Λοιπόν, πάλι κάπου πέσαμε. Έπρεπε να πέσουμε εδώ κάτω. Δεν ξέρω, τώρα τελευταία δεν γίνεται πολύ εύκολα. Μερικές φορές δεν βγαίνει ακριβώς. Ενώ παλιά με έβγαινε. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε τώρα και βλέπουμε. Πάμε από εδώ. Είναι ένα πολύ ωραίο map. Δεν θυμάμαι ούτε καν από που το κατέβασα και ποιανού είναι. Δεν κάνω διαφήμιση ή κάτι τέτοιο. Απλά ήθελα να σας δείξω γενικά τους κόσμους μου. Έχω τρέλα με τα τρενάκια στο Minecraft. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Και σας ξαναλέω, έβαλα τα torches, μου πήρε ώρες να το βάζω. Και στο άλλο τρενάκι, ειδικά που είναι λίγο μεγαλύτερο, μου πήρε... Είναι 2 τρενάκια για να κρύβα στον άλλον κόσμο. Έχω κόλλημα, δεν ξέρω, έχω πάρα πολύ κόλλημα. Έχω φάει κόλλημα με τα τρενάκια στο Minecraft. Για να κρύβα γενικά μ' αρέσει το Minecraft. Θα το έπαιρνα και στον υπολογιστή, αλλά
έδωσα pay save και μετά κατάλαβα ότι ακυρώθηκε η pay save στο Minecraft. Δεν μπορείς να το αγοράσεις άλλο με pay save, που τηλεφωνήσαμε και στο κέντρο εξυπηρέτησης pay save. Και προσπάθησα να το πάρω με πιστωτική, αλλά δεν γινότανε, δεν έστελνα τα λεφτά για κάποιο λόγο. Δεν μπόρεσα να το κατεβάσω ούτε δωρεάν με προγραμματάκια, ούτε το cracked δεν μπόρεσα να κατεβάσω, τίποτα δεν μπόρεσα να κάνω. Οπότε έχω το Pocket Edition που μπόρεσα να το κατεβάσω. Λοιπόν, να τελειώνει κάπου εδώ πιστεύω. Έχω καιρό να μπω στο Minecraft, να πω την αλήθεια, δεν ξέρω γιατί έχω καιρό, πάντως έχω καιρό. Τώρα έκανε νέα αναβάθμιση και έβαλε και pistons και sticky pistons και γενικά. Απλά δεν είδα command blocks, δεν ξέρω γιατί, δεν τα είδα. Να πάλι αγελάδα. Κάπου εδώ τελειώνει. Ναι, κάπου εδώ τελειώνει. Εδώ πέρα πως δεν χρειάστηκε redstone torch, αυτό με έκανε και απόρρισα. Και ευτυχώς δηλαδή, γιατί δεν ξέρω. Καλύτερα, γιατί μετά δεν θα ήξερα τι να κάνω. Πώς να το διόρθω αυτό το πράγμα, δεν θα να βγάλω το νερό, να κάνω, δεν ξέρω. Και τελείωσε εδώ πέρα. Αλλά δεν σας τη δείχνω για να δείτε πως δεν είναι τίποτα. Δεν διαφημίζω κάτι. Και πάμε στο επόμενο. The biggest roller coaster. Αχ, γιατί είμαι εδώ, εδώ είμαι, δεν ξέρω γιατί. Καλά, πάω πίσω να δείτε πόσο μεγάλο είναι. Είναι τέλειο το roller coaster αυτό. Τώρα δεν ξέρω όμως πού είναι πίσω, πώς γυρνάω πίσω εκεί. Τέλος πάντων, θα ακολουθήσω κάποιους δρόμους τώρα. Δεν ξέρω πού θα πάω τώρα. Τέλος πάντων, πάμε να το βρούμε τώρα εμείς. Να, κάπου εδώ νομίζω είναι. Να... Λοιπόν... Να, θα ακολουθήσουμε αυτό εδώ πέρα και να το. Ήμουν έτοιμος να κάνω διακοπή το βίντεο. Λοιπόν, πάμε τώρα στο Forest Raid. Αυτό είναι λίγο μικρότερο από το προηγούμενο και πολύ μικρότερο από το άλλο που θα πάμε τώρα σε λίγο. Ορίστε, αυτό είναι. Είναι γενικά ωραίος κόσμος, μου αρέσει, είναι πολύ ωραίο. Απλά ήταν δύσκολο να βάλω τα torches επειδή σε μερικά σημεία δεν έμπαιναν, επειδή ήταν πολύ ενωτά και πρέπει να κάνω εγώ κάτι διορθώσεις. Ειδικά αυτό εδώ με πήρε πολύ περισσότερο από το προηγούμενο. Αλλά άξιζε η προσπάθεια. Είναι πολύ ωραίο το τρενάκι. Και ελπίζω να σας αρέσει και να σας αρέσουν και εσάς κάτι τέτοιου είδους. Να σας αρέσουν γενικά τα τρενάκια στο Minecraft. Όπως εμένα αρέσουν, επειδή τρελαίνομαι για τα τρενάκια στο Minecraft, σας το είπα. Και κάπου πήγε ένα άλλο βαγόνι, το είδατε, τώρα το κατάλαβα εγώ. Τέλος πάντων, όπου και να πήγε, να το. Θα πάει πίσω. Λοιπόν, και τελείωσε αυτή η βόλτα.
Για ακρίβεια σε αυτό το βίντεο δεν θα συνεχίσουμε το τέτοιο. Θα κάνουμε αυτό το τρενάκι, θα σας δείξω και τον τελευταίο μου κόσμο. Δεν θα αρχίσουμε Minecraft, απλά θα αρχίσουμε έναν κόσμο σε επόμενα βίντεο. Εδώ πέρα κάτι γράφει, ούτε καν έκατσα να το διαβάσω. Έβαλα απλά τα torches. Δεν θυμάμαι για ακρίβεια, τα είχα διαβάσει αλλά δεν θυμάμαι καν τι γράφει. Είναι ωραίο map, είναι πολύ ωραίο. Είναι λίγο πιο μεγάλο από το άλλο, αν και τα δύο αξίζουνε. Το άλλο όμως δεν είναι map, το φτιάξα μόνος μου και ούτε από οδηγίες στο ίντερνετ και οτιδήποτε. Μόνος μου. Γράψτε μου στα comments αν θέλετε να αρχίσω να κάνουμε κόσμο creative ή survival. Μάλλον θα κάνουμε και τα δύο. Θα κάνουμε πρώτα ένα creative και θα κάνουμε πρώτα ένα survival, να το αρχίσουμε, και θα κάνουμε και ένα creative για να σας δείχνω εκεί πράγματα να σας δείχνω πράγματα, ας πούμε Minecraft tutorials. Ωραία. Άντε πάλι. Πόση ώρα θα κάνει. Τελειώσαμε τα γράμματα, ευτυχώς να λέτε. Νομίζω και εδώ δεν βγήκε σωστά, ναι. Και εδώ δεν έβγαινε σωστά, δεν ξέρω γιατί, παιδιά. Άιντε. Πόσα έβαλα. Τέλος πάντων, θα τα διαλύσω. Εδώ πέρα θα είναι πολύ πιο εύκολο, επειδή ανεβαίνει, κατεβαίνει. Αλλά δεν θα είναι τόσο εύκολο, είναι γρήγορο. Θα πρέπει να βρω κάποιο μέρος να διαλύσω αυτά. Να τα. Τα διάλυσα. Νομίζω τα διάλυσα. Ναι, τα διάλυσα. Πάμε στη λάβα. Εδώ πέρα δεν ξέρατε, δεν έχετε ιδέα πόσο δύσκολο ήταν να βάλω τα redstone torches και νομίζω ότι νυχτώνει. Σιγά σιγά, είναι απόγευμα. Ναι, γι' αυτό πολύ απλά μπορούμε να πάρουμε ένα potion of night vision. Και τώρα μια χαρά βλέπουμε. Απλά δεν ξέρω difficulty πόσο έχω. Ωραία, off το έχω για να μην χαλάσω τίποτα, κανένα creeper το roller coaster μου. Ωραία, σας δείχνω αυτό να τελειώσει και μετά σας δείχνω και τον άλλο μου κόσμο. Νομίζω τελειώνει. Ναι, νομίζω τελειώνει. Για ακρίβεια δεν νομίζω τελειώνει. Και πολύ να διαρκέσει αυτό το βίντεο, δεν πειράζει. Σε ελπίσουμε όμως, επειδή σας είχα πει στο προηγούμενο βίντεο, έχει κάποιο πρόβλημα η εφαρμογή, ότι εδώ δεν θα γίνει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Αν ακούγεται ένα ζήνο φούρνος, είναι μεσημέρι, να ξέρετε. Δεν ξέρω για σας, μου αρέσει πάρα πολύ το Minecraft. Είναι από τα αγαπημένα μου παιχνίδια και πάντα προσπαθούσα να το αποκτήσω στον υπολογιστή. Κάποια στιγμή το κατάφερα, με βοήθησε ένας φίλος μου. Αλλά κάναμε format και ξέχασα να το αποθηκεύσω και... Πού είμαι? Πού είμαι? Ναι. Όπου και να πήγα, εγώ το συνεχίζω από εδώ. Πού είμαι? Ήρθα από εδώ. Άιντε.
Τέλος πάντων, δεν πάμε καλά. Δεν ξέρω τι μόλις έγινε. Εγώ θα το συνεχίσω από εδώ και όπου μας βγάλει τώρα τι έγινε ακριβώς δεν έχω καμία ιδέα. Ναι, πίσω μας γυρνάει. Πού πάμε τώρα? Από εδώ συνεχίζουμε, από εδώ. Και τώρα πού πάμε? Πίσω ξανά? Ξανά πίσω εγώ δεν πάω. Τι ωραία. Και τώρα εγώ τι κάνω? Έχω μια ιδέα. Αυτό εδώ πέρα σίγουρα δεν το ανέβηκα, νομίζω. Δεν ξέρω πού να το ανέβω. Εδώ πέρα, ένα λεπτό να θυμηθώ κάτι. Ήρθαμε από εδώ. Πέσαμε εδώ πέρα κάτω. Να που πέσαμε. Δεν πέσαμε εδώ πέρα που έπρεπε να πέσουμε. Πέσαμε αλλού. Και συνεχίζουμε τότε από εδώ πέρα που δεν... Επειδή πέσαμε αλλού. Και ναι. Πέσαμε αλλού. Πάλι κάτι έκανε όταν δεν τίποτα τέτοιο. Δεν έχει τώρα νερό, μην νομίζετε. Για λίγο μπαίνεις και βγαίνεις αμέσως. Πού πάω? Λοιπόν, εδώ πέρα ήταν με το torch. Και συνεχίζουμε από εδώ και δεν ξέρω καν που πάμε. Δεν το θυμάμαι καθόλου. Οπότε ας πάμε στην ευχή του Θεού και... Πέρασε ήδη η ώρα, δεν πειράζει. Να σας ελπίσουμε πως δεν έγινε κάτι τέτοιο όπως γινόταν στο Geometry Dash. Όχι, εντάξει, πάμε πάνω, είμαστε ok. Εδώ πάνω που πάμε δεν μπορείς να τοποθετήσεις άλλο μπλοκ. Είναι το υψηλότερο σημείο που είμαστε. Δεν μπορούμε να τοποθετήσουμε άλλο μπλοκ. Λοιπόν, θα κάνω σήμερα μάλλον βίντεο και στον υπολογιστή. Γενικά δεν ξέρω πότε θα κάνω. Θα δούμε. Πέφτουμε. Τώρα θα είχαμε σκοτωθεί το μεταξύ στο survival. Αλλά ας το παίζουμε creative. Πάλι ανεβαίνουμε εδώ πάνω. Ναι, το θυμάμαι εδώ, αυτό. Έχουμε ακόμα. Είναι βαρετό, το ξέρω, αλλά είναι πολύ ωραίο, εντυπωσιακό. Απλά είναι πολύ μεγάλο. Αλλά εμένα μου αρέσει προσωπικά αυτό, το μεγάλο μου αρέσει. Αλλά ώρες είναι βαρετό επειδή θες να τελειώσεις και δεν τελειώνει. Πρέπει να πέσω εδώ. Δεν πειράζει. Λέει, κοίτα πάνω γρηγορότερα. Αυτό δεν το είχα κάνει την άλλη φορά, τώρα το διάβασα. Το είχα δει τώρα το θυμήθηκα, το είχα δει όταν έβαζα τα torches, τα redstone torches. Εδώ πάντα κολλούσε, μην νομίζετε ότι γίνει κάτι στο YouTube ή οτιδήποτε. Και το θυμάμαι, αλλά δεν το έκανα καθόλου, δεν έπεσα καθόλου να δω πως είναι από πάνω. Και τώρα το είδα. Νερό και λάβα μαζί. Μην νομίζετε, κολλάει το Minecraft, δεν έγινε κάτι ούτε στον υπολογιστή σας, ούτε το κινητό μου, ούτε τίποτα δεν έγινε, ούτε το YouTube. Πάμε στο Nether. Το θυμάμαι αυτό. Και τώρα θα ανεβούμε κάτι σκαλίτσες. Και δεν έχω ιδέα γιατί μας το έβαλαν και απλά δεν έκαναν. Καλά να ανεβώ, θα πετάξω. Κάθομαι να ανεβαίνω μία ώρα. Λοιπόν, διαλέγουμε ή αριστερά ή δεξιά για να πάμε σε έναν από τους δύο ναούς. Εγώ διαλέξω αριστερά. Αλλά είναι ίδιο όταν το είδα, μην νομίζετε δηλαδή ότι
γίνεται κάτι. Σαν να πρέπει να το χαλάσει. Λοιπόν, αυτοί είναι οι δύο ναοί. Θα πάμε στον ένα από αυτούς. Εδώ πέρα, ειδικά σε αυτό το οριζόντιο είναι πολύ, μην το νομίζω ότι είναι λίγο. Ήταν πολύ δύσκολο να βάλω τα torches. Δεν μπήκαμε ακόμα, είμαστε σε μια βιβλιοθήκη. Ναι, πού πάμε τώρα? Άντε πάλι, έπρεπε να πέσουμε εδώ μέσα. Αυτό που πέφτουμε αλλού όλη την ώρα, δεν το καταλαβαίνω καθόλου. Σε ελπίσουμε ότι ωραία θα μπω εδώ πέρα στη γράμμα μου. Φύγαμε. Αυτό δεν το θυμάμαι, αλλά να κάπου εδώ τελειώνει νομίζω. Άντε να τελειώνουμε γιατί πολύ άργησε το βίντεο. Να σας δείξω και τον άλλον κόσμο. Και αυτά. Δεν το περίμενα ότι θα κρατήσει τόσο πολύ. Είναι πάρα πολύ ώρα. Αχ, το σμπρώξα. Αντί να το χαλάσω. Τι έξυπνος που είμαι. Νομίζω τελείωσε. Ναι, τελείωσε. Επιτέλους θα μου πείτε τώρα. Και με το δίκιο σας κιόλας. Αλλά ήταν ωραίο. Λοιπόν, τώρα πάμε στο Φωτεινής Modern House. Αυτό εγώ το έφτιαξα, δεν το έφτιαξε η Φωτεινή. Η Φωτεινή είναι η αδερφή μου παρεπιπτόντως. Και το έφτιαξα επειδή είχε γενέθλια. Θα σας το δείξω όλο γύρω γύρω. Μόνος μου το έφτιαξα, δεν είδα κανένα. Από εκείνη η πισίνα, από εδώ είναι η είσοδος. Μπαίνουμε μέσα. Αυτό αλήθεια σας λέω, δεν το έφτιαξα εγώ. Ναι, από εκείνη η πισίνα θα τη δούμε από πάνω. Εδώ πέρα έχει αυγά. Εδώ έχει πέτρες, cobblestone και οτιδήποτε. Και εδώ εκεί πάνω έχει ξύλα. Εδώ πέρα είναι το... Για να κρύβω πάμε πρώτα από το bathroom, είναι καλύτερα. Εδώ πέρα είναι το bathroom. Λοιπόν, δείτε εδώ πέρα. Μπαίνουμε μέσα. Πατάμε αυτό και πέφτει νεράκι. Πάμε πάνω. Και το κλείνουμε 2 φορές και βγαίνουμε μετά. Αλλά να κάτσουμε μέσα να κάνουμε μπάνιο. Εδώ πέρα είναι η τουαλέτα. Εδώ είναι το bedroom. Bathroom από εκεί πάμε. Να το bedroom. Living room. Να το φου από τη Φωτεινή. Εδώ πέρα είναι πανοπλίες από την πισίνα. Εδώ πέρα έχει σπαθιά και αξίνες και οτιδήποτε. Εδώ πέρα έχει diamonds, golds, emeralds, iron. Και εδώ πέρα είναι το enchanting και εδώ έχει το λαπίς λούζουλ, πώς λέγεται. Έτσι. Λοιπόν, τώρα συνεχίζουμε λίγο πάνω και μετά θα πάμε και στην πισίνα. Α, εδώ δεν είπαμε τι έχει. Δεν είπαμε. Εδώ πέρα είναι η κουζίνα. Δεν χρειάζεται να σας τα ανοίγω. Εδώ πέρα έχει redstone. Εδώ πέρα έχει coal. Εδώ πέρα έχει κάτι seeds, διάφορα seeds. Εδώ πέρα έχει λαχανικά. Εδώ φαγόσουμε και εδώ πέρα έχει άλλα, τα γαλακτοκομικά και αυτά γάλα έχει. Εδώ πέρα για να φτιάχνουμε φίλτρα. Και εδώ πέρα είναι η κουζίνα και εδώ πέρα έχει λάβα και νερό. Και εδώ πέρα είναι το ωραίο μας μπαλκόνι. Από εδώ βλέπουμε ποιος έρχεται. Από εδώ δεν είναι κάτι, είναι μεγάλο πλά. Και εδώ πέρα έχουμε ωραίες πολυθρόνες και πηδάμε στην πισίνα. Και εδώ πέρα έχουμε την πισίνα. Εδώ πέρα μπαίνει στην pool που έλεγε και pool. Και από εδώ πέρα που λέγαμε πισίνα, από εδώ από την είσοδο, να έχει αυτό εδώ. Και μετά πάμε στην πισίνα. Τώρα θα κάνω και έναν κύκλο για να το δείτε το σπίτι. Και θα ανεβώ και ψηλά να το δείτε έτσι από μακριά. Μόνος μου το έφτιαξα, ειλικρινά. Εδώ πέρα, εδώ
Μετά έχει και εδώ πέρα. Αυτό μ' άρεσε πολύ, μ' άρεσε αυτό. Και αυτό ήτανε, παιδιά, το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κράτησε αρκετά, 25 λεπτά, αλλά δεν πειράζει. Κάντε ένα like, αφήστε ένα comment, κάντε και ένα subscribe αν μπορείτε, για να με βοηθήσετε. Και κάντε και ένα share αν σας άρεσε το βίντεο, γιατί το χρειάζομαι πραγματικά. Bye, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.